Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμα βίντεο με Brawl Stars και έχουμε στόχο σε αυτό το βίντεο τα 10 likes και τις 50 εγγραφές. Πάμε, το έχουμε. Και να ευχαριστήσουμε πολύ και τον Χρήστη που στο προηγούμενο βίντεο με τον Brawl Stars μας έκανε σχόλιο. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, για μας. Πάμε λίγο knockout. Να δούμε. Επίσης, γράψτε ποιος είναι ο αγαπημένος σας παίχτης στο Brawl Stars. Μένα είναι λογικά η Amber. Την έχω στο άλλο μου account. Γράψτε μου και στα σχόλια αν θέλετε μια μέρα να κάνω βίντεο και με το άλλο μου account. Περιμένω τώρα τον έκτο εδώ να μου έρθει. Δεν μπορώ να κάνω τώρα και τίποτα. Καλά, εντάξει, ναι, έφαγε, αλλά μην gadget και την χρησιμοποιούσα. Έχω τώρα 3. Οπότε μπορώ να τα χρησιμοποιήσω εδώ τώρα. Wow, bro! Τους ξεφτύλει, όχι, τους διέλυσα. Ωραία. Πολύ ωραία ματσάκι. Γιατί, ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, στόχος μας σήμερα, δύσκολο αυτό, πρέπει να πάρουμε λίγα κύπελα και να ανεβούμε λίγο με Spike, γιατί παίζω συχνά με Spike και θέλω να βελτιωθώ πιο πολύ. Ωραίο skin του Frank, πλάκα. Μπράβο, πολύ ωραίο. Γενικά ο Frank, εμένα δεν μ' αρέσει τόσο. Γράψτε και στα σχόλια τη γνώμη σας. Και γράψτε εκτός από τον καλύτερο παίχτη και το χειρότερο. Δεν είναι ότι είναι τόσο καλή ο Spike τους, αλλά δεν το χειρίζεται εγώ σωστά. Frank τώρα, εντάξει. Έχει πολύ ζωή, αλλά του τη χάλασε όλη ο Spike. Για να δούμε. Όχι ρε μπρο, δεν το κοίταξε καθόλου. Ουλακία μου. Ρε Φρανκ, τι περιμένεις? Αλλά μέχρι να κάνει ο Φρανκ τη σούπερ, έχουμε ξεμεράσει. Ναι μωρή. Πάμε ρε. Ωραία, καλή ομάδα. Οκ, έχουμε Φρανκ. Αυτό εδώ είναι ρε παιδιά το Φρανκ. Γιατί το έχουν όλοι? Είχε βγει σε καμιά προσφορά. Επίσης, ο Poop Spike είναι πολύ troll skin. Ωραία μπρο, τι του έχω κόψει ρε. Μπρο. Μπρο, μας διέλυσε ο Φρανκ. Μπρο, τι κάνει? Τι παιχτούρας έχει? Μπρο, ο Φρανκ
Μην πω τι είναι. Σπασμένος. Λέτε. Θέλω να βάλω λίγο σάντι, να αλλάξω λίγο. Όχι, θα πάμε άλλη μία με σέλι. Με σέλι. Μπρόλμπολ. Αυτό τώρα συγγνώμη το πέει. Το πούμε μόνο στον αδερφό μου. Συγγνώμη. Λοιπόν, ελάτε. Συγγνώμη τώρα. Να το κόψω. Δεν θα το κόψω τώρα. Να το πούμε μόνο στον αδερφό μου. Okay. Άμα έχω σούπερ θα δείτε τι θα κάνω. Ωραία. Λοιπόν, λίγο για σούπερ. Ωραία. Μπράβο. Respect. Οκ, respect. Θα δούμε τώρα. Άντε έξω έχουμε νικήσει. Λογικά. Θα μου πάρω σούπερ. Πάτα. Σπόμψε είναι πολύ καλός. Πω, μπρο, πάει καλά. Πω, έχει πρόβλημα. Μπορούσε να το βάλει απλά και να τελειώσουμε. Και το χάσε. Μπρο, άμα χάσουμε αυτή θα φταίει. Ναι, μωρή Καρόλ. Μπράβο. Ωραία, παιδιά. Αυτό ήταν για σήμερα το βίντεο. Θα τα πούμε στο βίντεο